Στον αέρα βρίσκονται 225 άτομα που εργάζονται στο Δήμο Χανίων στο 8ο πρόγραμμα κοινοφελούς εργασίας. Εάν και περίμεναν τις επόμενες ημέρες οι συμβάσεις τους να ανανεωθούν, δεν έγινε και πήραν το δρόμο για τον ΟΑΕΔ. Ο Δήμος Χανίων είναι με το μέρος των εργαζομένων. Δηλαδή, επιθυμούμε την επέκταση των συμβάσεων όσο απαιτείται. Όμως έχουν δημιουργηθεί κάποια διαδικαστικά θέματα. Ο νόμος 4618 του 19 αναφέρει χαρακτηριστικά ότι επιτρέπεται η επέκταση των συμβάσεων. Από τον ΟΑΕΔ έφτασε ηλεκτρονικό μήνυμα το οποίο ζητούσε από την υπηρεσία του Δήμου Χανίων να προβεί στη λήξη της εργασιακής σχέσης. Σύμφωνα με τις δεσμεύσεις της κυβέρνησης θα δινόταν παράταση μέχρι και τον Οκτώβριο. Να σας ενημερώσω ότι δεν λήγουν όλες οι συμβάσεις την ίδια χρονική στιγμή. Οι απασχολούμενοι είναι πάνω από 200 στο Δήμο Χανίων. Η οδηγία του ΟΑΕΔ είναι εξής, ότι σε όποιον λήγει σύμβαση και μέχρι να ανακοινωθεί, να μας ενημερώσουν μέσω ΣΚΙΑ, θα πρέπει να σταματήσουν την εργασία, να βγάλουν κάρτα ανεργίας και μόλις ανακοινωθεί η ΚΙΑ, θα γίνει επαναπρόσληψη. Πλέον οι συμβασιούχοι ετοιμάζουν τα δικαιολογητικά για το Ταμείο Ανεργίας έως ότου υπογραφεί η υπουργική απόφαση. Όμως δεν έχει εκδοθεί ακόμα η ΚΙΑ, δηλαδή η κοινή υπουργική απόφαση, η οποία θα καθορίζει πόσο χρόνο, με ποιο τρόπο και από ποια πηγή χρηματοδότησης θα μπορούν να πληρωθούν αυτοί οι άνθρωποι. Ο Δήμος Χανίων έχει κάνει όλες τις απαραίτητες ενέργειες, δηλαδή έχουμε έρθει σε επαφή με το Υπουργείο, έχουμε έρθει σε επαφή με τον ΟΑΕΔ για το τι πρέπει να κάνουμε. Διότι, όπως ξέρετε, το θέμα των εργαζομένων είναι ένα λεπτό θέμα και χρειάζεται χειρισμούς οι οποίοι θα πρέπει να ανταποκρίνονται στο νομοθετικό πλαίσιο. Από στιγμή σε στιγμή, από μέρα σε μέρα, θα ψηφιστεί αυτή η περιβόητη οικία, η οποία θα αναφέρει με ποιο τρόπο, όπως είπα προηγουμένως, θα γίνει η επέκταση των συμβάσεων, από ποια πηγή θα χρηματοδοτηθούν και με ποιο τρόπο θα δουλέψουν. Το πρόβλημα αυτό δεν αντιμετωπίζουν μόνο οι 225 εργαζόμενοι του Δήμου Χανίων, αλλά και χιλιάδες ακόμη σε όλη την Ελλάδα.